το What's Hot από την μπύρα Bud. One world, one cup, one beer. Bud Beer. Prego, signorina. Βενέτσια. Μπονασέρα, τι κάνετε? Εγώ είμαι μια χαρά. Που βρίσκομαι, καθοδόν τρόπος του λέγει, για Βενετία. Όχι παίζουμε. Είπα να πεταχτώ, να πιω έναν αυθεντικό ιταλικό καφέ, να απολαύσω μια σπεσιαλιτέα αλλά βενετσιάνα και το βράδυ να χορέψω μέχρι το πρωί σε καυτούς καλοκαιρινούς ρυθμούς. Σέξι κι όποιος αντέξει. Το νου σου, παιδί μου, θα βραχεί το συνολάκι μου. Τι έλεγα? Α, ναι, είναι υπέροχα στη Βενετία, ονειρεμένα. Νομίζω ότι καλά πάμε. Πρέγκο, τα καμένα βούρλα τα περάσαμε. Μαντέψτε που είμαστε απόψε. Βρισκόμαστε στη Λαμία. Βενέτσια. Βενέτσια. Λάκι μου, σε έχασα. Με έχασες. Πού είσαι? Εδώ. Κάνουμε Είμαι στη Λαμία, Στη Λαμία. Καλώς όρισες. Και εσύ κρατάς εδώ πυρίτες παγωμένες. Παγωμένες μπατ. Παγωμένες μπατ. Και έφτιαξα να φας κιόλας. Τι μου έφτιαξε να φάω? Κοκορέτσι. Η Βούλη που είναι από τη Λαμία. Ακριβώς. Πες μου εδώ τι γίνεται το καλοκαίρι στη Λαμία. Πανικός. Ακόμα είσαι μικρή ή είσαι πολύ μεγάλη για να έχεις άποψη? Είμαι μικρή. Είσαι ψαγμένη μικρή? Ναι. Ναι. Εσύ είσαι ψαγμένη μικρή ή από τις άψαχτες? Άψαχτη. Το όνομά σας? Αμαλία. Θα θέλετε να μας πείτε κάτι ιδιαίτερο για το Βενέτσια που δεν έχουμε δει εμείς ακόμα? Νομίζω πως τα έχετε δει όλα σήμερα. Συμφωνώ και εγώ. Αν και ποτέ δεν μπορείς το κορτάζ του Βενέτσια, είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Το πάνω ή το κάτω ή και τα δύο? Και τα δύο. Εσείς το προτιμείτε πρωί ή απόγευμα? Εμείς το προτιμούμε πάντα, πρωί, μεσημέρι και απόγευμα. Α, δηλαδή και πριν το φαγητό και μετά το φαγητό. Και για φαγητό. Για καφέ, για Άμα χυμό, τύχει, για ποτό, για για πίρα. τα πάντα. Η ώρα είναι 12 και κάτι. Κοιτάξτε το ρολόι σας, συμφωνείτε? Συμφωνείτε. Είμαστε στη Λαμία, σας καληνυχτίζουμε από το Βενέτσια Διάκου 6. Προλαβαίνετε να βγείτε έξω τώρα. Μην μουχλιάζετε. Το What's Hot προειδοποιεί. Καλή σας νύχτα.